Κυρίες, κύριοι, χαίρετε και καλή σας μεγάλη εβδομάδα. Μεγάλη Τρίτη σήμερα και είπαμε να κάνουμε μια συνέντευξη με κάποιον που δεν υποκρίνεται. Γιατί αυτόν τον καιρό πολλοί μας έχουν κουράσει εκείνοι που υποκρίνονται, εκείνοι που τους ρωτάς και δεν σου λένε την αλήθεια, που ξεφεύγουν διαρκώς. Αυτός που δεν υποκρίνεται είναι ο Σταμάτης Πανουδάκης. Χαίρε, Σταμάτη. Χαίρε, ναι. Ο Σταμάτης προηγουμένως μου είπε να μου κάνεις και σκληρές ερωτήσεις. Κοιτάξτε, πρέπει να σας εξομολογηθώ κάτι. Ο Σταμάτης Πανουδάκης δεν είναι απλός φίλος μου. Είναι αδελφός μου. Εξηγούμε λοιπόν για να μην παρεξηγηθώ. Είμαι ευάλωτος απέναντί του. Τον ζω. Συζώ μαζί του πνευματικά. Συνεπώς, οι ερωτήσεις δεν μπορεί Σταμάτης Πανουδάκη παρά να πηγάζουν από αυτό το πνεύμα. Δεν γίνεται διαφορετικά. Πώς να το κάνουμε. Πάντως δεν συζείς με την Τόρη. Μόνο με μένα. Όχι. Την Τόρη Σπανουδάκη, για όσους δεν το γνωρίζουν και είναι ποιος σύζυγος του. Είναι από τις πιο πολύ διαφημισμένες σύζυγους. Μέσα από τους δίσκους μου, μέσα από όσα γράφω και κομμάτια τις έχω γράψει και όλα. Είναι σύζυγος. Ναι. Δηλαδή ζυγός. Τα φορτία τα φέρετε μαζί. Ένα μέρος του φορτίου το έχει η Τόρη. Και είναι μεγάλο το μέρος του φορτίου που έχει η Τόρη στα μάτια. Θα έλεγα ότι έχει το μεγαλύτερο. Μάλλον το πιο άχαρο. Δεν ξέρω ποιος έχει το μεγαλύτερο, αλλά σαφώς έχει το πιο άχαρο. Δηλαδή, άνευ του ανθρώπου που κουβαλάει αυτό το φορτίο, δεν θα μπορούσα να έχω κάνει ό,τι έχω κάνει ή να λέω αυτά που λέω. Ναι. Είναι αλήθεια ότι ναι, δεν θέλει να φαίνεται. Παιδιώθεν, δεν έτσι. Δεν αγαπάει μόνο εσένα, αυτόν καθεαυτόν, Σταμάτης Πανουδάκη, αγαπάει ακόμα και τη σκιά σου. Ναι. Το εξυλλογείς τίποτε έτσι. Μου αρέσει, λέω ναι. Είσαι και ποιητής, ενίοτε στιχουργός. Ενίοτε στιχουργός. Δηλαδή. Αν και ένας στίχος όταν είναι σπουδαίος εντός εισαγωγικών, είναι ποίηση. Βέβαια και Τούμπελιν. Μια σπουδαία ποίηση μπορεί να είναι πολύ ωραίος στίχος. Λοιπόν, ακούσαμε στους τίτλους αρχής το τυπερμάχο. Ναι, με έναν μυστηριώδη και περίεργο τρόπο. Παιγμένο με κιθάρα. Ναι, έτσι, ηλεκτρική κιθάρα. Έχει σημασία αυτό για σένα? Όχι. Δηλαδή, τι ήθελα να πω. Μερικά πράγματα που κάνω ή που λέω και ηχούν ή φαίνονται πάρα πολύ περίεργα, πάρα πολύ παράδοξα, πάρα πολύ παλαιομοδίτικα ή μοντέρνα, έχουν πάρα πολύ απλή εξήγηση. Όπως και αυτό. Δηλαδή, το τυπερμάχος μου το παίζω με κιθάρα, διότι το αγαπάω, το αισθάνομαι και η κιθάρα είναι το όργανο με το οποίο εκφράζομαι καλύτερα. Δηλαδή, τόσο απλό είναι. Όταν θέλω κάτι να το κάνω δικό μου, μέσα από την κιθάρα μου γίνεται. Δηλαδή, η κιθάρα είναι η επικοινωνία μου με τον έξω κόσμο και όταν λέω έξω δεν εννοώ μόνο γύρω-γύρω, αλλά μπορεί να είναι και προς τα πάνω. Λοιπόν, θα πω και κάτι μέρα που είναι σήμερα. Δεν θυμάμαι ποιος στην Φιλοκαλία αναφέρει το εξής, ότι όταν προσεύχεται ένας Ορθόδοξος Έλληνας μοναχός, το Άγιον Όρος παραδείγματος χάρη, κάνει το σώμα του κιθάρα. Δηλαδή παίρνει αυτή τη στάση, κάνει το σώμα του κιθάρα και αντί να κτυπά τις χορδές, κτυπά την καρδιά του. Ναι. Αυτό συλλογιζόμουν ενώ σε έβλεπα να παίζεις με ηλεκτρική κιθάρα το τυπερμάχο. Δεν έπαιζες εκείνη την ώρα ηλεκτρική κιθάρα. Είναι σαν να προσευχόσουν. Είχες κάνει το σώμα σου κιθάρα. Μα όλη η μουσική είναι σαν προσευχή. Δηλαδή, εντάξει, τη συγκεκριμένη στιγμή ήταν πολύ πιο έντονο γιατί το τυπερμάχο σημαίνει κάτι και για μένα και για όλους μας. Αλλά αν, δεν είναι μουσική, αν η μουσική δεν είναι προσευχή, είναι άχρηστη. Δηλαδή, τολμώ να πω ότι ακόμα και σε αυτούς οι οποίοι είναι πολύ ταλαντούχοι συνθέτες ή τραγουδιστές ή οτιδήποτε και δεν πιστεύουν στο Θεό, ας μην το ξέρουν, οι στιγμές τους, οι μεγάλες, οι στιγμές τους, οι αληθινές είναι κοντά του. Και δεν το ξέρουν. Δηλαδή δεν είναι κοντά στο Θεό μόνο αυτός που τον πιστεύει, πολλές φορές είναι πιο κοντά στο Θεό αυτοί που δεν τον πιστεύουν. Δηλαδή ακόμη και οι άθεοι καλλιτέχνες στις μεγάλες στιγμές τους. Είναι ένθυ. Εκείνη την ώρα είναι ένθυ. Πιστεύουν. Δηλαδή ο Χριστός του βαστάει στα χέρια του, στα χέρια του, απλώς εκείνοι δεν θέλουν να τον δουν. Τόσο απλό είναι. Αλλά δεν υπάρχει άλλη πηγή εμπνεύσεως ή άλλη πηγή δημιουργίας από το Θεό, αν υπάρχει ο Θεός. Αν δεν υπάρχει, είναι άλλη κουβέντα. Επειδή πιστεύω ακράδαντα ότι υπάρχει, αυτή είναι η πηγή εμπνεύσεως. Η αρχή όλων μας. Βεβαίως και τις εμπνεύσεις και τι προσπαθούμε να κάνουμε εμείς οι εντός εισαγωγικών δημιουργοί, να γίνουμε μικροί θεοί. Δηλαδή από το μηδέν να φτιάξουμε κάτι. Εγώ μουσική, ο άλλος ένα βιβλίο, ο άλλος ένα έργο ζωγραφικής, ο άλλος μια πολιτική. Γιατί εντός εισαγωγικών δημιουργεί? Γιατί είναι μεγάλη κουβέντα. Δημιουργός είναι ένας, ο Θεός. Γιατί εκ του μη όντως δημιουργεί. Εμείς δημιουργούμε εκ του όντως. Δηλαδή από αυτά που βλέπουμε, ακούμε, μαθαίνουμε και όση δύναμη ή χάρη μας στείλει εκείνος. Ο Σταμάτης Πανουδάκης παρουσιάζει τη νέα του δουλειά. Η νέα του δουλειά φέρει τον τίτλο «Για την Σμύρνη». Έχουμε λοιπόν μια σειρά. Ξεκινούμε από το Μαρμαρωμένο Βασιλιά. Πάμε στο Δάκρυ του Ιωάννη. Ο Αλέξανδρος τον πρώτο. Αλέξανδρος. Ναι. Έτσι, 1999. Και
για την Σμύρνη. Είναι η πλέον πρόσφατη δουλειά. Καινούργιο πράγμα. Καινούργιο πράγμα. Για την Σμύρνη. Όπως σημειώνεις και ο ίδιος, δεν έχεις ούτε ένα συγγενή που να κατάγεται από την Σμύρνη. Έχεις πάει ποτέ? Όχι. Δεν έχεις πάει ποτέ. Είναι ένα... Γιατί ένιωσες την ανάγκη να γράψεις για τη Σμύρνη? Ούτε στην Κωνσταντινούπολη που έχω πάει ποτέ. Και έγραψα το Μαρμαρωμένο. Ξέρω, εγώ δεν έχω πάει στα μουσεία να δω του Αλέξανδρου κτλ. Τα βιβλία είναι πάντα. Το δικό μου ταξίδι είναι μέσα από τα βιβλία. Και μετά παίρνει μπρος στο μυαλό η έμπνευση, το παραμύθι. Η Σμύρνη λοιπόν ήταν δύο πράγματα που επιβιβόντουσαν στο μυαλό μου μετά το 1999. Το ένα ήταν η Σμύρνη και το άλλο ήταν η Ευρώπη. Η Ευρώπη, όχι όπως ακούγεται, ο μύθος. Δηλαδή η Ευρώπη με το Δία κτλ. Με κέρδισε η Σμύρνη πάλι λόγω βιβλίων. Διαβάζοντας, εκεί πήγα. Έχω τα τελευταία χρόνια, δηλαδή μετά το 1994 που έκανα τον Αλέξανδρο, έχω κάπως αισθανθεί ότι έχω ένα ρόλο στη χώρα αυτή την οποία ζω, ο οποίος είναι πέραν του να κάνει μια μουσική που να αγαπηθεί, να γαλινέψει ή να γρέψει οτιδήποτε, να αφορά τον Έλληνα, να το χτυπά στην καρδιά του, να την ντύσω αυτή τη μουσική με την ιστορία μας. Δηλαδή να την ντύσω αυτή τη μουσική με την Ελλάδα. Με τον τρόπο που εγώ μπορώ και με τον τρόπο που εγώ αντιλαμβάνομαι. Διότι φοβάμαι ότι τα χρόνια που έρχονται σιγά σιγά θα μας κάνουν να ξεχάσουμε την ιστορία, την αλήθεια ή το τι είναι Ελλάδα. Το οποίο ούτε εγώ μπορώ να το πω. Όταν λέω ότι αγαπάω την Ελλάδα, δεν ξέρω τι είναι αυτό που αγαπάω. Σαφώς δεν αγαπάω την κίνηση, σαφώς δεν αγαπάω δηλώσεις που ακούω στην τηλεόραση, σαφώς δεν αγαπάω τον μπάχαλο, την ψευτιά. Υπάρχει όμως κάτι μέσα από όλα αυτά που είναι η Ελλάδα. Αυτήν αναζητώ, για αυτήν θέλω να γράφω. Έρωτας για την Ελλάδα λοιπόν, Γέροντο έρωτας. Γιατί εγώ μεγάλωσα, όπως ξέρεις, με ροκ μουσική 100% και δεν άκουγα, δεν ανήκω δηλαδή στη γενιά, παρόλο που ηλικιακά ανήκω στη γενιά που θα έπρεπε να ακούει Χατζηδάκη, Θοδωράκη, οτιδήποτε, όχι μόνο δεν τα άκουγα, τα πεθανόμουν αυτά. Δηλαδή είμαι παιδί των Beatles, 100%. Λοιπόν, για να αρχίσουμε να εισχωρούμε σε αυτήν την Σμύρνη, για την Σμύρνη. Για την Σμύρνη. Έτσι. Λιμόνευσε ο Σταμάτης Πανδράκης τον Χατζηδάκη. Υπάρχει σε κάθε συνθέτη ένα «για». «Για την Ελένη», έγραψε ο Μάνος Χατζηδάκης. Ναι. Που είναι η Ελλάδα περίπου, Ναι. «Για την Σμύρνη». Πώς θα εισχωρήσουμε σε αυτό το θέμα, στην καινούρια μουσική σου Σταμάτη. Με βάζεις κάποια στιγμή στο σπίτι σου, είναι Σάββατο, και ακούω το Μαύρο Καβαλάρι. Ναι. Γράφεις για το Μαύρο Καβαλάρι. Τώρα πρέπει να εξηγήσουμε τι είναι ο Μαύρος Καβαλάρης. Εξήγησε, εσύ που τα ξέρεις καλύτερα. Όχι, δεν τα ξέρω καλύτερα. Εδώ έχει σημασία να μου πεις εσύ ποιος είναι ο Μαύρος Καβαλάρης. Λοιπόν, είναι ο Νικόλας Πλαστήρας. Αυτό που εγώ αισθάνομαι για το Μαύρο Καβαλάρι είναι ότι ήταν ένας Έλληνας, ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε να πολεμήσει για αυτό το οποίο πίστευε και για αυτό το οποίο αγάπαγε. Και ίσως είναι από τους λίγους ανθρώπους που όταν έφυγε ο ελληνικός στρατός από τη Σμύρνη και άφηνε πίσω του όλους αυτούς τους επίσης Έλληνες, Σμυρνιούς, στο έλεος των Τούρκων, άργησε, καθυστέρησε να φύγει, λέγοντας: «Εγώ θα μείνω εδώ, θα πολεμήσω για αυτούς, να βοηθήσω όσο πιο πολλούς μπορώ να φύγουν, παρά τις διαταγές των ανωτέρων του». Και επίσης ο Μάριος Καβαλάρης είναι ο άνθρωπος αυτός και οι τσολιάδες του. Είναι οι άνθρωποι που οι Τούρκοι λέγανε Σαϊτάν Ασκέρ, δηλαδή το ασκέρι του Σατανά, και τους τρέμανε. Γιατί ήταν Έλληνας και ο Έλληνας όταν πολεμάει ή όταν κάνει μουσική ή ο σωστός Έλληνας δεν παίζεται. Λοιπόν, ο Πλαστήρας ήταν και δημοκράτης. Μέγας δημοκράτης. Έτσι. Συμφωνεί. Αν αρχίσουμε να αποσαφηνίζουμε τι σημαίνει δημοκράτης, γιατί πλέον εγώ έχω μπερδευτεί. Εντάξει, έχει καταγραφεί. Ναι. Αυτή είναι μια σφραγίδα που δεν μπορεί να την αφαιρέσει κανένας. Κυρίες και κύριοι, στο στούντιό του, του Σταμάτη, μου βάζει και ακούω τον Μαύρο Καβαλάρη. Και την επόμενη μέρα ανοίγω μια εφημερίδα και βλέπω μια πελώρια δήλωση του Σταμάτη, η οποία με εκπλήσει. Ποια είναι αυτή η δήλωση? Ότι καλύτερα βασιλοχουντικός παρά σοσιαλιστής. Μου έκανε εντύπωση. Και φυσικά δεν την πίστεψα. Σε καμία περίπτωση. Να σου πω το φοβερό είναι ότι έκανε και σε μένα εντύπωση. Γιατί δεν το είπα εγώ αυτό. Και όποιος δεν μείνει στη δήλωση και διαβάσει λίγο παρακάτω το τι είπα, θα καταλάβει πολύ καλά τι εννοούσα. Δηλαδή, αλλά βλέπεις ορισμένοι αρχισυντάκτες ή οτιδήποτε είναι λίγο κομπλεξικοί με εμένα, λόγω αυτών των οποίων πιστεύω, αυτών των οποίων, για τα οποία πολεμάω και αυτά τα οποία κάνω και επιτυγχάνω άνευ της βοήθειάς τους. Έτσι εξηγώ αυτή την εντός εισαγωγικών κακοήθεια. Αυτό το οποίο εγώ είπα εν ολίγης στη συγκεκριμένη συνέντευξη, σε ερώτηση του δημοσιογράφου, μα δεν φοβάσαι μήπως με αυτά όλα που κάνεις, δηλαδή που γράφεις για το Μαρμαρωμένο, για τη Σμύρνη, για τον Αλέξανδρο, σε πούνε εθνικιστή. Λέω, ας με πούνε ό,τι θέλουν, μέχρι και βασιλοχουντικό, φτάνει να με πείτε σοσιαλιστή.
Αυτό ακριβώς είπα. Τώρα από εκεί μέχρι το να βγαίνει ο βασιλοχουντικός, που είναι και αδόκιμος όρος. Γιατί η βασιλική χουντική δεν νομίζω ότι αγαπιώνται πολύ. Είναι μεγάλη απόσταση. Δηλαδή μπαίνει σε αυτήν την προσπάθεια των εντός εισαγωγικών κουλτούρο εξυγχρονιστικοποιητικών ανθρώπων, η οδήποτε διαφωνεί μαζί του να τον κάνει γραφικό. Βλέπω εδώ στο σημείωμα της έκδοσης αυτής, υπόσχομαι, ευχαριστώ για όλα και υπόσχομαι να επιμείνω αλλά και να υπομείνω. Άλλωστε, σπάνια το ένα πάει χωρίς το άλλο. Βέβαια. Να επιμείνω και να υπομείνω. Μόνο υπομένοντας επιμένεις και τούμπελ είναι. Δηλαδή, αν αναλάβεις να φέρεις εις πέρας κάποιο έργο, όποιο είναι αυτό. Δηλαδή, είναι το να θες να γράψεις μια μουσική διαφορετική, το να θες να έχεις μια διαφορετική στάση στα πράγματα ή οτιδήποτε είναι αυτό. Πρέπει καταρχάς να επιμείνεις, γιατί αυτό θα νικήσει, να επιμένουν, αλλά και βεβαίως να υπομείνεις πολλές συκοφαντίες, πολύ πόλεμο, πολύ ψέμα. Δηλαδή, τόλμησα να παίξω, ας πούμε, για τη Νέα Δημοκρατία, τώρα μπαίνω σε ένα αρκεφάλαιο, να κάνω μια συναυλή για τη Νέα Δημοκρατία. Δεν μίλησα, δεν είπα κουβέντα, δεν απήντησα σε τίποτα, δεν έκανα ούτε μία συνέντευξη, ούτε μία δήλωση, ούτε σε εφημερίδα, ούτε σε κινηματογράφο. Αν σου διαβάσω το τι άκουσα για τις προθέσεις μου, για το τι είχα να κάνω και γιατί έκανα αυτό που έκανα, ήταν απίστευτο. Έπρεπε να το υπομείνω. Όχι ακόμα. Στο πολιτικό μέρος αυτά. Ο Μαύρος Καβαλάρης, λοιπόν, στα μάτια του Σταμάτης Πανουδάκη, είναι αυτός που δεν έσπευσε να φύγει, που έμεινε τελευταίος, όπως ο καπετάνιος όταν το πλοίο βυθίζεται, για να προστατεύσει τους Έλληνες. Την ώρα που εγκατέλειπαν αυτά τα πατρογονικά τους εδάφη. Υπεράσπισε τους Έλληνες με τους τσολιάδες του. Αυτός είναι αυτός που αγάπησα εγώ. Ο Μαύρος Καβαλάρης. Ναι, τι, είχε ερώτηση εδώ. Όχι, σκέπτομαι το εξής. Αργότερα αυτός ο άνθρωπος, ιδίως με την εκτέλεση του Μπελογιάννη, ναι, επικρίθηκε πολύ. Πολύ, ναι. Αυτή την πτυχή του την είδε στα μάτια. Όχι, γιατί είναι μετά, είναι το επόμενο κεφάλαιο. Δηλαδή, ένας άνθρωπος βεβαίως κρίνεται από ολόκληρη τη ζωή του. Όταν πεθάνει πια. Αλλά βεβαίως και ένας άνθρωπος μπορεί να έχει φοβερές στιγμές καλοσύνης, ανδριοσύνης κτλ. Τις οποίες αργότερα ο ίδιος αναιρέσει. Το έχουμε δει και σε πολιτικούς αυτό. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει εκεί, για τις μήνε γράφω. Δεν γράφω για το μετά. Αν τον συναντούσες τον πλαστήρα, ας πούμε, αυτές τις μέρες τι θα του έλεγες. Θα τον φύλαγα και θα του έλεγα μακάρι να σου μοιάσουμε και ας κάνεις και λάθη. Ας μην περνάμε τον πλαστήρα ως πολιτικός μετά, πέθανε στην Ψάθα. Δηλαδή πήγαινε σε σπίτια φίλων και έτρωγε, δηλαδή ακόμα και αυτό δείχνει και κάτι. Υπάρχει, κυρίες και κύριοι, τέτοιος πολιτικός σήμερα. Σταμάτη, είπες προηγουμένως ότι πέθανε στην Ψάθα ο πλαστήρας. Πήγαινε σε σπίτια φίλων του. Για να φάει. Ναι, δεν είχε να φάει. Ναι. Ενώ είχε υπάρξει πρωθυπουργός, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαιότατα. Αλλά απλώς τα λέω για να ακούγονται. Ναι. Και γιατί δεν μπορεί να μην είναι και φτάσει σήμερα. Ναι, ναι. Ορισμένοι δεν θα το πιστεύουν αυτό. Δεν μπορούν να το πιστέψουν. Ναι. Έλληνας πρωθυπουργός να μην έχει να φάει. Υπήρχαν. Ελπίζω, δηλαδή, όλος ο αγώνας μου με τις μικρές μου δυνάμεις, οι οποίες είναι η μουσική, είναι η παρουσία μου σε αυτόν τον εντός αγωγικών καλλιτεχνικό χώρο. Είναι να προσπαθήσω να γίνω τέτοιος, δηλαδή να γίνω ενώ ηθικά και ανθρώπινα, και να προσπαθήσω να βοηθήσω κι άλλους να γίνουν. Δηλαδή να πω, ας πούμε, λίγοι στους Έλληνες, αν ήμουν δημόσιο πρόσωπο με την έννοια του να μιλάω συχνά στην τηλεόραση, ότι ρε παιδιά, υπάρχει αυτός ο δρόμος. Δηλαδή ο πραγματικός Έλληνας, ο πραγματικός είναι έτσι. Είναι καθαρός, είναι αγνός, δεν έχει ταμπού. Δεν φοβάται Φερρυππίν να πει τον πρώην βασιλιά, πρώην βασιλιά, δεν είναι τον πικοκό. Δηλαδή δεν χρειαζόμαστε τέτοιους κομπλεξισμούς. Πρώην βασιλιάς, πρώην πρόεδρος. Δηλαδή έχουμε πάθει μια φοβία με όλα τα θέματα. Δηλαδή φοβόμαστε αυτό, μην μας πούνε εκείνο, φοβόμαστε εκείνο. Σε όλα μέσα, εάν λες την αλήθεια, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Αυτό πάω να πω. Πάντως, από ό,τι διαπίστωσα, υπάρχει πικρία για αυτά που έγραψαν και είπαν για σένα. Όταν ενίσχυσες με τον δικό σου τρόπο τη Νέα Δημοκρατία κατά την προεκλογική περίοδο, τι σε πείραξε περισσότερο από όλα? Δεν περίμενα να σε πειράξουν. Όχι πικρία, απορία. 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 Δηλαδή, μέχρι να πεθάνω θα απορώ με την δολιότητα και τον ύπουλο πόλεμο των ανθρώπων. Δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, είναι κάτι που δεν χωράει στο χαρακτήρα μου. Μ' αρέσουν τα ανοιχτά. Δηλαδή, ας πούμε, συνέχεια παίρνω κριτικές για τους δίσκους μου που με βρίζουν. Αλλά δεν βρίζουν τη μουσική, βρίζουν εμένα.
Δεν μπορώ να καταλάβω αυτό. Δηλαδή, γιατί οι άνθρωποι μουσικοκριτικοί, ας κάνουν μια μουσική κριτική. Δηλαδή, μου βρίζουν τη μουσική μου. Γιατί η μουσική μου δεν είναι καλή, μου το εξηγήσουν πώς και μάθω. Μην βρίζουν εμένα. Δηλαδή, είναι φτηνό, είναι χυδαίο και δεν θέλει να γίνεται. Πάντα θα μπορώ. Δηλαδή, ποτέ δεν θα γίνω σκληρόπαιτο. Δηλαδή, να με βρει ένα άνθρωπο στον δρόμο και να μου πει είσαι κερατά και να μην με νοιάζει. Γιατί τότε κινδυνεύω να πάθω την αλαζονία τη εξουσία. Δηλαδή, αν δεν με νοιάζουν τα κακά λόγια, κινδυνεύω να λέω έχω πάντα δίκιο. Με νοιάζουν. Και με στεναχωρούν και χαίρομαι με τα καλά. Σταμάτησε, Πανουδάκη, δεν βρίσκει άξιου ανθρώπου στο Πασόκ. Βέβαια. Μπορώ να σου πω και ονόματα, δεν ξέρω να κινδυνεύω. Θέλω. Παρακαλώ. Ο Καστανίδης, ο Παπαθεμελής. Δεν θυμάμαι και όλα τα ονόματα. Λοιπόν, ας μην το τολμά και λες ονόματα. Αυτό είναι που έχει σημασία. Βεβαίω και βρίσκω άξιου ανθρώπου παντού. Μα το Πασόκ δεν είναι. Τι είναι το Πασόκ? Δηλαδή το Πασόκ είναι κόμμα, βεβαίως. Μάλλον κίνημα ή οτιδήποτε θέλεις. Βεβαίως αυτό περιλαμβάνεται πολλοί χώροι, βεβαίως αυτό περιλαμβάνεται πολλοί άνθρωποι και πολλοί οι οποίοι ασφικτιούν εκεί μέσα και οι οποίοι θέλουν να κάνουν το αληθινό, αλλά έχουν το αιώνιο δίνημα που έχει ένας πολιτικός και που ευτυχώς δεν έχω εγώ, ότι πώς θα μιλήσω ενάντια στο κόμμα μου ή θα εκλειφθεί σαν υπέρ του αντιπάλου. Εγώ δεν έχω τέτοιο πράγμα, οπότε μπορώ να μιλάω πολύ πιο ελεύθερα. Δεν τα έχω με το Πασόκ. Δεν τα έχω, ας πούμε, με κανένα δεν τα έχω. Τα έχω με τον Έλληνα, ο οποίος δεν παίζει τίμια. Αν αυτός είναι Πασόκ, αυτόν τα έχω. Δυστυχώς τα τελευταία 20 χρόνια αυτοί που δεν παίζουν τίμια είναι αυτοί. Τι να κάνουμε, αν ήταν η Νέα Δημοκρατία, θα τα είχαμε τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή θέλω ανθρώπους να με κυβερνάνε, οι οποίοι να παίζουν καθαρά. Το ναι να είναι ναι, το όχι να είναι όχι. Αν τους δω, θα πάω μαζί τους. Είτε είναι Πασόκ, είτε είναι Νέα Δημοκρατία, είτε είναι Κουκουέ, δεν έχω πρόβλημα. Δεν μπορώ τις δύο γλώσσες. Τι. Ναι. Σοσιαλιστής. Δεν υπήρξα ποτέ. Ούτε όμως και γραμμένο σε κάποιο κόμμα, οργανωμένο ή έστω συμπαθών. Τόσα χρόνια σε ξέρω. Ούτε στη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Ουδέποτε. Δηλαδή, στη Νέα Δημοκρατία. Έδειξες όμως ότι θέλεις η Νέα Δημοκρατία να κυβερνήσει ναι. την Ελλάδα. Και θέλω ακόμα. Πιστεύω δηλαδή με το δικό μου το μυαλό, χωρίς να είμαι πολιτικός, ότι αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος που πρέπει να κυβερνήσει την Ελλάδα είναι ο Καραμαλής. Πρώτον. Δηλαδή, εγώ δρώ ανθρωποκεντρικά. Δηλαδή οι αρχές, οι θέσεις, οι θεσμοί κτλ. Είναι αδιάφοροι. Οι άνθρωποι με νοιάζουν. Αυτοί τα κάνουν όλα αυτά. Δηλαδή τι να τους κάνω τους θεσμούς, τους σπουδαίους, θα ανοίξει ένα φελό. Γιατί ο Καραμαλής? Στις δημοσκοπήσεις ο Κώστας Σιμίτης ακόμη έρχεται πρώτος στο ερώτημα ποιος είναι ο κατάλληλος. Καταλληλότερο πρωθυπουργό. Θα μου επιτρέψεις να πω ότι δυστυχώς μεγάλο μέρος της Ελλάδας αποφασίζει με ένα λάθος τρόπο. Αυτή είναι η δική μου αίσθηση. Δηλαδή έχουν άδικο. Δηλαδή, όσο εγώ μπορώ να κρίνω και βεβαίως με τη δική μου δύναμη και το δικό μου μυαλό, ο κατάλληλος είναι ο Καραμαλής. Αυτός είναι για μένα. Δεν μου απαντάει. Δεν άκουσα γιατί όμως. Α, το γιατί. Υπάρχει εμπιστοσύνη στο πρόσωπό του. Ναι. Δηλαδή, πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει την Ελλάδα. Πρώτον, και όταν λέω την Ελλάδα, γιατί όλοι αγαπάνε την Ελλάδα. Αλλά μπορεί να αγαπάς την Ελλάδα θέλοντας να φύγει ότι υπάρχει ελληνικό και να γίνει ευρωπαϊκό. Και αυτό να το ονομάζεις Ελλάδα. Αγαπάει την Ελλάδα, την ιστορία της, την παράδοσή της, τη θρησκεία της, την φτώχεια της, τη μιζέρια της, τον πλούτο της. Δεύτερον, είναι ένας άνθρωπος νέος, ο οποίος έχει όραμα, δηλαδή θέλει να κάνει κάποια πράγματα καθαρά και βλέποντας από μέσα την εποχή των εκλογών, είδε ότι πολέμησε τίμια. Αυτό το πράγμα για μένα είναι μεγάλο πράγμα. Δηλαδή το να πολεμάς τίμια. Το Πασόκ, το αντίπαλο ενδέως, δεν πολέμησε. Ο Κώστας Σιμίτης δεν πολέμησε τίμια. Όχι. Γιατί? Ούτε ο Κώστας Σιμίτης, ούτε το Πασόκ. Δηλαδή δεν θα μου βγάλεις από το μυαλό ότι κατά κάποιον τρόπο δεν κέρδισαν ακριβώς τις εκλογές, εξηδίασαν το κέρδος των εκλογών. Δηλαδή αυτή είναι η δική μου γνώμη. Δεν έχω στοιχεία, μην πού να πάω σε εισαγγελέα να καταθέσω και μετά πουλήσουν τον εισαγγελέα, άστο. Είναι η γνώμη μου, είναι η αίσθησή μου ότι δεν κέρδισαν τίμια. Ξέρω όμως ότι ο Καραμαλής πολέμησε τίμια. Λοιπόν, για να δούμε αν μετά το διαφημιστικό διάλειμμα θα είμαστε ικανοί να βαδίσουμε πάνω στο στίχο του Σταμάτη Πανουδάκη «Η ζωή μου όλη σήμερα».